Θα πάμε 4 νόντιδες να σηκώσουμε το τρόχαλο. Όχι, θα πάω μόνος, δεν σε πάρω σαν για μένα. Δεν θα το πάρουμε το τρόχαλο. Φλέβα θέλει να τον δείξει. Ποια φλέβα του. Η επιστήμη. Είμαι πολύτιμος. Τι είμαι. Είμαι. Είμαι και δεν είμαι. Μισός. Πάλι μιλάει. Και το χρυσό πέτρα είναι. Πέτρωμα είναι. Πέτρωμα είναι. Όλα τα πετρώμα δεν βγαίνει. Ναι. Και πιο μέταλλο, πιο βαρύ. Απάντησα μισή. Που η πέτρα. Ναι. Όταν υπάρχουν ειδικά μέταλλα με πολύ μεγάλη πυκνότητα και κάποια που είναι πολύ μικρή. Π.χ. παραδείγματος χάρη. Τη λάβα παραδείγματος χάρη. Ποια λάβα. Του ηφαίστειου. Και μία τόση να πάρεις. Μία τόση να πάρεις. Δεν είναι καθόλου βαριά. Ενώ το χρυσό αν πάρεις τόσο δα. Καλό. Δεν θα είναι πάρα από... Θα πω μια παχιά η πατέρα σου. Σε μένα πας, σε μένα πας στο κεφάλι. Μια παγιά η πατέρα. Σε μένα πας στο κεφάλι. Δεν θα βγούσει μια παγιά η πατέρα. Δεν θα ακούσει τίποτα. Θα ακούσεις κι άλλο. Αυτό έγραψε. Ακόμα μία και σκάσε. Αν δεν μας πεθάνεις και το έχουμε και τι. Τον έλεγε εκεί μια Για πόσο, για 400 τόνους. Δεν τραβούσε μια παγιά η πατέρα. Για 400 τόνους. Πόσα μπουκάλια θέλει. Ο Χρυσοδύρας. Θα πνίξουμε τον Χρυσοδύρα, προσέξτε τον. Το μεγαλύτερο χαζοσιράχος. Μην σκοτώσουμε τον Χρυσοδύρα, μας χρειάζεται. Θα χάσουμε τα λεπτά. Πόσα μπουκάλια θέλεις για να κρίνεις το χρυσό. Τι. Πόσα μπουκάλια τέτοια μπύρα θες για να κρίνεις το χρυσό. Όσα έχει πιει μέχρι τώρα. Πόσα θέλεις. Εκατομμύρια. Το ξέρει πόσα θέλει. Τόσα. Για να το βάλει. Γι' αυτό σε... Γιατί δεν κλάσεις. Θα σέβομαι. Κλάσε. Όχι. Με Κλάσε. Σέβομαι, είπα. Γιατί δεν κλάσεις. Σέβομαι, είπα. Δεν χρειάζεται ο σεβασμός. Πού θα τα κρύψεις όλα αυτά. Θα τα βάλω στον κόλο μου όλα. Πορδόκολε. Και θα τα κλάνω. Γι' αυτό όταν κλάς θα βγαίνει. Καλό γιατί άμα είναι έτσι θα γεμίσεις όλο το χωριό με μπουκάλια. Δεν μου είπατε. Θα σκάβει ο χρόνος και καπιτά. Μπορούμε να πάμε να το δούμε. Από κοντά. Όχι, εγώ το πάρω. Και πού θα ξέρω εγώ, άμα δεν με φέρεις ένα κομμάτι. Πρέπει να το δει. Δεν σπάει, παιδιά. Είναι στρόγγυλο, παιδιά, λες και είναι μια μπάλα. Λες και είναι επίτηδες. Τριφύλι. Μια μπάλα, είναι στρόγγυλο. Τι μπάλα, κανονική ποδοσφαίρου. Μικρό σκοπό, παιδιά. Ποτέ. Σου λέω καλό παιδί. Καθαρός είναι χρυσός, δεν κόκκινο, σου λέω. Πιο κόκκινο. Κόκκινο. Κατάλαβες. Ναι. Δεν τράβει μια παχιά η πατέρα. Δυο λόγοι της καταστροφής. Έχεις τα τετραπλάσια του Βαρδινογιάννη και του Κόκαλη και δεν έχεις τα κινητό τρομάρα σου. Είναι για Το είχε μου καταραμένη. για άλλο σκοπό σε λέγανε. Τόσα λεφτά έχεις, γιατί δεν πήγες να βάλεις δόντια. Σαν το Γεωργίου που το πέραν τη λέω και του έλεγε δεν βάζει. Τώρα ήρθε να μου λείπω. Θα σου ξαπεί το λεπτό αυτό που σου είπε. Και πάνω παιδιά ήταν Βασίλειο επί Αχιλλέα ακόμα. Αχιλλέα Βασίλειο. Επί Αχιλλέα εποχή Τι βέβαια. άλλο υπάρχει εκεί, τι έχεις δει. Τι είδα. Να του λένε. Πες. Κάτε το Αχιλλέα από μινάρια, είδες τίποτα. Κανείς μια πτέρνα είδες. Όχι ρε καλό παιδί. Όχι καλό. Πες μας τι. Ωραίος. Έκλασε. Τρακάκι. Ήταν αυτό που ακούσαμε. Ήτανε ο αποκλειστικός ήχος της κλανιάς του Χρυσοθύρα. Κοντάρι, κάνε ένα... Δεν πήγα για ψαχτή ρε. Νόντα. Δεν πήγα. Καλό παιδί. Με τις μπάλες και είδα εγώ το σημείο. Λέω στον άλλο τι είναι αυτά. Κάψιμο θέλει. Φαίνονται ρε παιδιά. Φαίνονται. Τα τύχη εκεί. Φαίνονται. Τα τύχη.